κάτι μπορούν να συμμαζευτούν. Είναι κάτι που μπορεί να γίνει χωρίς να βλέπουμε τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα έτσι επιτρέψουν και συμμετέχοντας και συμμετέχουν στην προσπάθεια. Αυτή είναι με καλό συνεργό εν ώψη του ελληνικού υπάρχουν, εμείς δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Εκεί, αν μπορέσουμε να το ξεπεράσουμε, η περιφέρεια είναι στην προσπάθεια. Πώς έχει πληγεί αρκετά το τελευταίο διάστημα από τη στιγμή του κορονοϊού, νομίζω επιβάλλεται ακόμα περισσότερο. Πέραν της δικιάς δέμευσης, η επανασύσταση και όλα τα προβλήματα που ταλανίζουν τα τελευταία χρόνια το σοβαρό τομέα της υγείας. Δεύτερο σημαντικό το οποίο θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι στην ουσία βοηθάει και την τοπική οικονομία τους υπόλοιπους μήνες του χειμώνα. Ετοιμαζόμαστε λοιπόν να αναδείξουμε τους δεσμούς τους ιστορικούς με την υπόλοιπη Ελλάδα και επίσης θέλω να σας πω κάτι επειδή ξέρω ότι προωθείτε τη στρατηγική σημασία με τη Γαλλία, συμμαχία με τη Γαλλία. Είμαστε η κατεξοχήν γαλλική περιοχή της Ελλάδας. Ήδη ο πρέσβης της Γαλλίας θα έρθει εδώ να δούμε τα σύμβολα, το παλιό διοικητήριο, το ληστόν που θυμίζουν το πέρασμα της Γαλλίας και θα είναι και μια πτυχή την οποία μπορούμε να προσφέρουμε εμείς στα Ιόνια στην προσπάθεια που κάνετε των δεσμών, των ιστορικών και των σύγχρονων με τη Γαλλία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ χαίρομαι που βρίσκομαι μαζί σας και καταρχάς να εκφράσω την ικανοποίησή μου για το γεγονός ότι υπάρχει μια συναντήληψη σε επίπεδο Περιφερειακού Συμβουλίου για την αντιμετώπιση των μεγάλων προβλημάτων της περιφέρειας αλλά και ειδικά της Κέρκυρας. Το θεωρώ εξαιρετικά σημαντικό. Περνάνε οι εκλογές και μετά βρισκόμαστε όλοι αντιμέτωποι με τα προβλήματα. Και τα προβλήματα χρειάζονται λύσεις και σε επίπεδο περιφέρειας καλή προετοιμασία. Κυρίως για να αρπάξουμε τις ευκαιρίες οι οποίες αναμφίβολα θα υπάρχουν την επόμενη προγραμματική περίοδο. Δεν αναφέρομαι μόνο στο ΕΣΠΑ 21-27, αλλά και στις μεγάλες χρηματοδοτικές δυνατότητες που θα έχει η χώρα στα πλαίσια του Ταμείου Ανάκαμψης, μια συζήτηση που θα γίνει στα πλαίσια του επόμενου Συμβουλίου, του επόμενου Σαββατοκύριακου και ελπίζω να ολοκληρωθεί χωρίς να χρειαστεί να ξαναπάμε στις Βρυξέλλες, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτή τη στιγμή η Ευρώπη συνολικά να στείλει ένα μήνυμα αλληλεγγύης και οικονομικής υποστήριξης των οικονομιών της, ώστε να βγούμε από την κρίση του κορονοϊού όσο το δυνατόν πιο αλόβητη. Θα έχω την ευκαιρία στη συνέχεια να τοποθετηθώ πιο αναλυτικά για τα ζητήματα που αφορούν το νησί στην συζήτηση που θα κάνουμε με τους παραγωγικούς φορείς. Θα ήθελα να επισημάνω μόνο, απαντώντας και στα ζητήματα τα οποία θέσατε, ότι προφανώς η φετινή περίοδος θα είναι μια περίοδος πολύ δύσκολη. Είπαμε από την πρώτη στιγμή ότι πάμε να σώσουμε ό,τι μπορούμε από την τουριστική περίοδο. Θα το κάνουμε όμως πάντα βάζοντας την ασφάλεια των επισκεπτών αλλά και των κατοίκων, ειδικά των τουριστικών περιοχών, σε πρώτη προτεραιότητα. Και γι' αυτό και επιμένουμε πάρα πολύ ότι τα μέτρα ασφάλειας και υγιεινής, όπως αυτά έχουν προδιαγραφεί από τους ειδικούς, πρέπει να τηρούνται ακόμα περισσότερο τώρα που αρχίζουμε να υποδεχόμαστε περισσότερους επισκέπτες. Και αυτό θα γίνει βέβαια ακόμα πιο έντονο στην Κέρκυρα και στα Ιόνια, όταν ανοίξουμε στη Μεγάλη Βρετανία από τις 15 Ιουλίου, όπου θα αυξηθεί σημαντικά ο αριθμός των επισκεπτών. Θέλω να ξέρετε ότι έχουμε, το γνωρίζετε εξάλλου, μια και έγινε μια αναφορά στις υγειονομικές περιφέρειες, ότι έχουμε ενισχύσει πολύ και το νοσοκομείο της Κέρκυρας. Μάλιστα, σε συνεννόηση με τον Υπουργό Υγείας, θα τοποθετήσουμε και έναν καινούριο μοριακό αναλυτή στην Κέρκυρα με δυνατότητα 500 τεστ την ημέρα. Πάρα πολύ σημαντικό για να μπορούμε να κάνουμε τα δειγματοληπτικά τεστ, τα οποία χρειαζόμαστε στη μεγαλύτερη πύλη εισόδου των Ιωνίων. Και βέβαια, θα πρέπει όλοι με θρησκευτική ευλάβεια να υπηρετήσουμε τις κεντρικές εντολές οι οποίες έχουν δοθεί, ώστε να μπορέσουμε να αξιοποιήσουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε από μια τουριστική περίοδος η οποία θα είναι ούτως ή αλλιώς πολύ, πολύ δύσκολη. Για τα ζητήματα της ρευστότητας, να πω μια κουβέντα, μιας και το θίξατε. Θέλω να το γνωρίζετε, φαντάζομαι, και το γνωρίζουν και αρκετές επιχειρήσεις της Κέρκυρας, ότι ήδη έχουν αρχίσει οι εκταμιεύσεις από την επιστρεπτέα προκαταβολή 2. Ενημερώθηκα από τον αρμόδιο υπουργό, είναι περί τα 7 εκατομμύρια αυτά τα οποία πιστώθηκαν, έχουν ήδη πιστωθεί μόνο για την Κέρκυρα, σε σημαντικό αριθμό επιχειρήσεων, οι οποίες κυρίως είναι επιχειρήσεις του τουριστικού τομέα. Μια σημαντική ένεση ρευστότητας, προφανώς δεν λύνει όλα τα προβλήματα, αλλά σε συνεννόηση και με τον Υπουργό Ανάπτυξης και με τον Υπουργό Οικονομικών, η στήριξη της ρευστότητας των επιχειρήσεων ώστε να καταφέρουν να επιβιώσουν σε αυτή την πολύ δύσκολη περίοδο έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για μας, όπως μεγάλη σημασία για μας έχει και η προστασία του εισοδήματος των εργαζομένων. Έχουμε δώσει στις επιχειρήσεις του τουριστικού κλάδου όλες τις δυνατότητες και τη μέγιστη δυνατή ευελιξία
για να μπορέσουν να αναδιατάξουν το προσωπικό τους, λαμβάνοντας υπόψη ιδιαίτερες συνθήκες σχετικά μειωμένου τζίρου. Δεν θέλουμε να απολυθούν άνθρωποι σε τουριστικές περιοχές. Κάνω και τώρα πάλι μια έκκληση και στους ξενοδόχους, μεγάλους, μεσαίους, μικρούς του νησιού, να εκμεταλλευτούν αυτά τα εργαλεία, ώστε να μπορέσουν οι εργαζόμενοι στον τουρισμό να ξαναμπούν κανονικά στο Ταμείο Ανεργίας και να ξαναμπούν μετά στην παραγωγική δραστηριότητα το 2021, όταν με το καλό θα έχουμε αφήσει πίσω μας αυτή την περιπέτεια. Τώρα για τα μεγάλα αναπτυξιακά της Κέρκυρας θα τα πούμε και στη συνέχεια. Κρατώ τρία πράγματα, απορρίμματα. Θα τα συζητήσουμε στη συνέχεια και έχουμε εδώ πέρα και τον Υπουργό Περιβάλλοντος και τον Γενικό Γραμματέα. Νερό, πολύ, πολύ σημαντικό, πρέπει να δούμε σε βάθος χρόνου τις ανάγκες ίδρευσης και άρδευσης της Κέρκυρας. Είναι αμαρτία για ένα νησί το οποίο έχει πολύ νερό, δηλαδή δεν λείπουν οι βροχές στην Κέρκυρα, να μην μπορούμε να διαχειριστούμε σωστά το νερό. Πολιτιστική κληρονομιά. Είπα ήδη κάποια πράγματα για το Αχίλιο, θα τα ξαναπώ και στη συνέχεια. Είναι ντροπή εικόνα που αντίκρισα και είναι προσωπική μου δέσμευση το έργο αυτό, το οποίο το σώσαμε την τελευταία στιγμή, κινδύνευε με απένταξη από το κοινοτικό πλαίσιο. Θα το τρέξουμε και θα τηρήσουμε τα χρονοδιαγράμματα τα οποία έχουμε ορίσει, αλλά βέβαια πολιτική κληρονομία δεν είναι μόνο το Αχίλιο, είναι πάρα πολλές διαφορετικές πτυχές της πλούσιας ιστορίας της Κέρκυρας που πρέπει να υποστηριχθούν και να αναδειχθούν, και νομίζω ότι ο Υπουργός Πολιτισμού έχει μια πολύ καλή άποψη για τα ζητήματα αυτά. Και βέβαια θα κοιτάξουμε και να κλείσουμε αυτό, να δούμε και τα ζητήματα της στελέχωσης της περιφέρειας. Ήδη προκηρύσουμε κάποιες θέσεις, θα κοιτάξουμε, αναγνωρίζουμε ότι είστε σε αδυναμία και με τον Υφυπουργό 14 καινούριες προσλήψεις. Κάτι είναι και αυτό. Και θα δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε περισσότερο, αλλά θέλω να τονίσω ότι θέλουμε να σας ενισχύσουμε, διότι η υποχρέωση της ορίμανσης των έργων και των μελετών θα είναι σε μεγάλο βαθμό δικιά σας δουλειά. Ναι, θα υπάρχουν πόροι. Και πόροι οι οποίοι θα πρέπει να ενταχθούν σε μια συνολική αναπτυξιακή φιλοσοφία, που είναι αυτή την οποία πρεσβεύει η κυβέρνηση, την πρεσβεύει και η περιφέρεια, βιώσιμη ανάπτυξη, ψηφιακός μετασχηματισμός, διευκόλυνση του πολίτη, στήριξη επιχειρηματικότητας, κοινωνική αλληλεγγύη. Οι βασικοί άξονες μας είναι δεδομένοι και αδιαπραγμάτευτοι και ξέρω ότι είναι και οι προτεραιότητες της περιφέρειας. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα έχουμε την ευκαιρία να πούμε τα υπόλοιπα λίγο πιο αναλυτικά στη σύσκεψη που θα κάνουμε με τους φορείς.